Ενώ μάθημα να λύσουμε μια άσκηση που είναι πιο σημαντικές στο κεφάλαιο της ορμής, είναι αρκετά εύκολη και ειδικά αν ο καθηγητής εύκαλε έξω από το κεφάλαιο τις συγκρούσεις, είναι η πιο στάνταρ και πιο πιθανό να παίζει. Λέει μας, ένα αυτοκινητάκι κινείται σε οριζόντιο δρόμο με ορμή 3 κιλόμετρα ανά σεκόντ. Τα κιλόμετρα ανά σεκόντ είναι η μονάδα μέτρησης της ορμής, αλλά μπορεί να γραφτεί και σαν νιούτον επί σεκόντ. Ό,τι προτιμά, εγώ προτιμώ τούτο. Λέει μας, τη χρονική στιγμή 2 αρχίζει να δράσει το αυτοκίνητο μια οριζόντια συνισταμένη δύναμη και στο διπλανό σχήμα απεικονίζεται το γράφημα συνισταμένης δύναμης χρόνου. Όταν εγώ βλέπω μια γραφική παράσταση δύναμης χρόνου, πάντα πρέπει να σκεφτούμε ότι τα εμβάδα που έχω ήδη σχεδιασμένα είναι η μεταβολή της ορμής, δηλαδή το ΔΠ, η αγίως η όθηση. Λοιπόν, και τούτο μας ζητά το πρώτο ερώτημα. Θέλω να βρούμε τη μεταβολή της ορμής. Άρα, εγώ πρέπει να χωρίσω τη γραφική μου παράσταση σε τρίγωνα και τετράγωνα. Εγώ αποφεύγω το τραπέζιο, επειδή είναι πιο εύκολο να κάνουμε λάθος. Ωραία, έχουμε το πρώτο εμβαδόν, το εμβάδον 1, όπου έχει βάση 2 και ύψος 2. Και επειδή είναι τρίγωνο, διά 2. Μετά το εμβάδο 2, που είναι 2 επί 2, που διά 4. Μετά το επόμενο τρίγωνο 3, που πάλι έχει ύψος 2 και βάση 2 και διαιρείται δια 2 επειδή είναι τρίγωνο. Και μετά προσέξτε, έχουμε αρνητικό εμβάδο. Στο εμβάδον 4 έχουμε την πλευρά που το 8 στο 10 που είναι 2, αλλά και το ήταν που είναι πλην 2. Άρα είναι 2 επί πλην 2 διά 2 που διά πλην 2. Όταν προσθέσω όλα αυτά, δηλαδή το εμβάδον 1, 2, 3 και 4, διά μου την ολική μεταβολή στην ορμή για την κίνηση. Άρα είναι 2 συν 4 που κάνει 6, συν 2 που κάνει 8, πλην 2 που κάνει 6. Ωραία. Μετά θέλει να βρούμε την τελική του ορμή. Εμείς τώρα είδαμε πόσο άλλαξε, δηλαδή τη μεταβολή της ορμής. Άρα τι πρέπει να κάνουμε? Που την οδηγία λέει μας ότι η αρχική ορμή είναι 3. Άρα η μεταβολή της ορμής είναι η τελική ορμή πριν την αρχική. Το ξέρουμε το που είναι προήλικη. Χωρίς γνώσεις παγνώστους, η αρχική πάει ποδά και γίνεται θετική. Και έχω ότι η μεταβολή στην ορμή συν την αρχική ορμή είναι ουσιαστικά η τελική μας. Άρα 6 που βράμε πριν λίγο, συν 3 που μας διάει η οδηγία, διά μας 9 νιούτον επί σεκόντ. Μετά θέλει να βρούμε τη μέση συνισταμένη. Όταν ακούω τούτες τις δύο λέξεις μαζί, κατευθείαν σκεφτούμε το δεύτερο γενικευμένο νόμο του Νεύτωνα. Ένα πιο σημαντικός νόμος στο κεφάλαιο. Και ουσιαστικά λέει μας ότι ο ρυθμός μεταβολής της ορμής είναι η μέση συνισταμένη, όχι η πραγματική συνισταμένη, ο μέσος όρος των δυνάμεων που πρέπει να ασκηθεί στο δεδομένο χρονικό διάστημα. Άρα πιάνω τη μεταβολή της ορμής που ήβρα πριν και διαιρώ τη δια το χρονικό διάστημα. Αν θέλουμε μπορούμε να πιάνουμε από το 0 στο 10, αλλά εγώ επέλεξα να πω ότι επειδή από τη στιγμή που το 0 στο 2 δεν ασκείται δύναμη, επέλεξα να μελετήσω το εξάμενο του την ασκήση του βιβλίου και πιάνει το από το 0 στο 10, αλλά εγώ επέλεξα να δείξω ότι αν θέλω να βρω από τη στιγμή που ξεκινά να ασκείται δύναμη, μπορώ να βάλω το 8 και φτιάχνει 0,75 νιούτον. Τονίζω ξανά ότι αυτό είναι ο μέσος όρος της συνισταμένης και όχι η πραγματική της τιμή.